Λοιπόν, καλησπέρα. Άλλη μια πολιτική συνέντευξη από το NSTV. Βραδινή σήμερα. Γιάννης Καλιάνος μαζί μου, βουλευτής Νοτίου Τομέα Αθήνας με την Νέα Δημοκρατία. Γιάννη, καλησπέρα και σε ευχαριστώ που είσαι μαζί μου. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Για να ξεκινήσουμε και λίγο ελαφρά, αρκετό κόσμο που είδε ότι έχουμε συνέντευξη με ρώτησε καταρχήν αν μπορεί να κάνει μια πρόβλεψη του καιρού του Πάσχα. Υπό την προϋπόθεση βέβαια να μπορέσουμε λίγο να κινηθούμε εάν τα μέτρα συνεχίσουν, θα πω εγώ, να είναι λίγο πιο προς βελτίωση, να είναι λίγο καλύτερα. Κοίταξε, πρόγνωση του καιρού για μετά από 7-8 μέρες δεν υπάρχει. Μιλάμε για ένα χαοτικό φαινόμενο. Άρα λοιπόν από τώρα μέχρι το Πάσχα δεν ξέρει πραγματικά κανείς. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι αύριο Τετάρτη και μεθαύριο Πέμπτη, 25 Μαρτίου ανήμερα, θα είναι δύο πολύ κρύες μέρες για την εποχή βέβαια. Θα είναι η σημαντικότερη ψυχρή εισβολή των τελευταίων 18 ετών για την Ελλάδα. Αυτό σημαίνει για την εποχή βέβαια, όχι αν συμπληρώνουμε το χειμώνα. Αυτό σημαίνει ότι θα πέσει αρκετά η θερμοκρασία, δεν θα ξεπεράσει μέγιστη τους 8 με 9 βαθμούς Κελσίου την Πέμπτη το μεσημέρι στην Αθήνα και γενικότερα θα έχουμε και πρόσχερες χιονοπτώσεις νωρίς το πρωί της Πέμπτης από το ύψος της Κηφισιάς και βορειότερα βέβαια προς τα σύνορα με τη Βιωτία. Με δεδομένο ότι μας εξήγησες ότι δεν υπάρχει πρόβλεψη μετά από 7 μέρες, δεν κάλυψες βέβαια και την ερώτησή μου, αλλά εν πάση περιπτώσει. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να απαντήσουμε από τώρα για το τι καιρός θα επικρατήσει το Πάσχα, διότι είναι πάρα πολλές ημέρες μετά. Γιάννη, σήμερα είδαμε ότι είχαμε πάνω από 2.500 κρούσματα. Είναι το υψηλό όλων των ημερών από την εποχή της πανδημίας. Παράλληλα, βέβαια, βλέπουμε την κυβέρνηση να προσπαθεί λίγο να δώσει μια εκτόνωση στον κόσμο, ανοίγοντας και τα κομμωτήρια, ανοίγοντας τα πάρκα, μερικό στο ψάρεμα. Υπάρχει, εν πάση περιπτώσει, μια διάθεση από την κυβέρνηση λίγο να υπάρξει μια βαλβίδα ασφαλείας. Θεωρείς ότι είμαστε σε ένα σημείο της καμπύλης που η καμπύλη κάνει αυτό που λέμε στα αγγλικά flattening, επιπεδοποιείται, ή η κυβέρνηση βιάζεται για να δώσει στον κόσμο να καταλάβει ότι έχει την επιθυμία? Όχι, ούτε βιάζεται η κυβέρνηση, ούτε επιπεδοποιείται η καμπύλη αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ότι έχουμε αυξανόμενα κρούσματα. Θα σου κάνω μια μικρή διόρθωση. Έχουμε πάνω από 3.500 κρούσματα. Με συγχωρείς, 3.500 βεβαίως. Εγώ έκανα λάθος. Άρα σημαίνει ότι βρισκόμαστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση με το ΕΣΥ, να Εθνικό Σύστημα Υγείας, να δοκιμάζεται καθημερινά, να βρίσκεται σε ένα τεντωμένο σκηνή, με το κορονοϊό πλέον να τρέχει χωρίς φρένα, να είναι σε πολλές περιπτώσεις η διάδοσή του να είναι πάρα πολύ εύκολη και πάρα πολύ έντονη η διασπορά του στην κοινότητα, σε όλες τις περιοχές της χώρας μας. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια πάρα πολύ δύσκολη, για μια έκριθμη κατάσταση τόσο στην οικονομία όσο ασφαλώς και στην υγεία, που είναι το α και το ω μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή. Αυτό λοιπόν που κοιτάει η συγκεκριμένη κυβέρνηση είναι το πρώτο δεδομένο, ότι υπάρχει ένας αριθμός αρκετά καλός, γύρω στο 1 εκατομμύριο και κάτι, που έχουν εμβολιαστεί άνθρωποι πολίτες αυτής της χώρας, που σημαίνει περίπου το 9,5-10%, που είναι το ξεκίνημα της ελπίδας αυτό το πλήθος των εμβολιασμών. Και επομένως σταδιακά δρούμε και επιθετικά εμβολιάζοντας τον κόσμο για να μπορεί να αποκτήσει αντισώματα, και αμυντικά βέβαια έχοντας κλείσει την οικονομία σε ένα επίπεδο για να μπορεί να προστατεύσουμε τους Έλληνες πολίτες, να μην υπάρχει μεγάλη διασπορά του ιού. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχει μια εκτενής κούραση του κόσμου, υπάρχει μια ιδιαίτερη κούραση του κόσμου το τελευταίο χρονικό διάστημα. Ο κόσμος νιώθει ότι έχει φτάσει στα οριά του και είναι φυσιολογικό αυτό να το νιώθει. Εγώ προσωπικά θα δώσω συγχαρητήρια στους Έλληνες πολίτες που έχουν αντέξει όλα αυτά που έχουν αντέξει, υπό την έννοια ότι είναι στο σπίτι κλεισμένος τουλάχιστον ένα χρόνο τώρα. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν επιχειρηματίες, μικρομεσαίοι επιχειρηματίες, έχουν υποστεί έτσι μεγάλη μείωση στο τζίρο τους. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κλείσει τα μαγαζιά τους μεγάλο χρονικό διάστημα. Βεβαίως δεν θα παραλείψω να πω ότι η κυβέρνηση κάνει τα πάντα για όλες αυτές τις κατηγορίες ανθρώπων. Τους ενισχύει, τους στηρίζει, και τους εργοδότες και τους ανθρώπους, τους επιχειρηματίες και τους εργαζομένους και τους ανθρώπους που νοικιάζουν τα μαγαζιά τους και τους ενοικιαστές και τους πάντες, τους οικονομικά ασθενέστερους. Προσπαθεί να μην απολύεται ούτε ένας άνθρωπος όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Ενισχύει τις επιχειρήσεις, στηρίζει τις επιχειρήσεις, στηρίζει τους πάντες. Και πραγματικά έχει παράξει ένα τρομερό έργο, κατά την προσωπική μου άποψη, δοθέντος
δοθέντων των συνθήκων που επικρατούν το τελευταίο χρονικό διάστημα. Θα ανοίγουμε σιγά σιγά, ενέχει ένα μικρό ρίσκο η συγκεκριμένη απόφαση της κυβέρνησης, το γνωρίζει αυτό η κυβέρνηση, αλλά στηριζόμαστε στην περαιτέρω υπευθυνότητα των Ελλήνων πολιτών, που επαναλαμβάνω είναι μεγάλη υπευθυνότητά τους μέχρι στιγμής, έχουν κάνει τα πάντα οι Έλληνες πολίτες, απλά θα πρέπει τώρα. Θα ανοίξουν τα κομμωτήρια, θα ανοίξει σιγά σιγά το λιανεμπόριο, ανοίγουν σιγά σιγά και άλλα μαγαζιά, άλλες επιχειρήσεις, άλλοι τομείς. Θα πρέπει να προσέχουν αυτό, εννοώ ακόμα περισσότερο οι Έλληνες πολίτες. Διότι με 3.500 κρούσματα να αποφασίζεις σιγά σιγά να ανοίξει την οικονομία, καθώς εμβολιάζονται οι Έλληνες πολίτες και πηγαίνουμε προς την άνοιξη, πραγματικά θα πρέπει να είναι ακόμα προσεκτικότεροι οι Έλληνες πολίτες. Εγώ σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μόλις μια πάρα πολύ καλή μου φίλη έχασε τη μητέρα της 70 ετών από κορονοϊό, η οποία ήταν διασωληνωμένη 22 μέρες στο νοσοκομείο. Άρα μιλάμε για μια κατάσταση που πραγματικά πλέον όλοι μας, είτε στην οικογένειά μας που είχε αρρωστήσει ο αδερφός μου, ήταν 20 μέρες στο νοσοκομείο, κόντεψε να διασωληνωθεί, όλοι πλέον, είτε στην οικογένειά μας, είτε στο στενό μας φιλικό περιβάλλον, θα έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει νοσήσει σοβαρά. Δεν είναι για γέλια κατάσταση, είναι μια κατάσταση την οποία θα πρέπει να λάβουμε πολύ σοβαρά υπόψη μας, να εμβολιαστούμε, να κρατάμε τις αποστάσεις μας, με τις μάσκες μας, τα αντισηπτικά μας και πάνω απ' όλα να τηρούμε τους κανόνες της υγιεινής που πρέπει να τηρούμε. Άρα λοιπόν, ανοίγει η κυβέρνηση σιγά σιγά την οικονομία, αλλά και εμείς θα πρέπει ακόμα πιο πολύ να είμαστε υπεύθυνοι για να μπορέσουμε τουλάχιστον να μην βιώσουμε χειρότερες καταστάσεις. Είχαμε ένα tweet του Υπουργού Υγείας του κ. Κικίλια σήμερα. Πράγματι, 1.000.000 συμπολίτες μας έχουν εμβολιαστεί, εκ των οποίων μάλιστα οι 500.000 περίπου είναι η δεύτερη δόση. Όπως επίσης, είχαμε και δηλώσεις της Υπουργού Υγείας της κ. Ράπτη ότι η κυβέρνηση προσπαθεί να κάνει ό,τι είναι ανθρωπίνως δυνατό. Ευκαιρία δοθήσεις της επίταξης των 206 γιατρών διαφόρων ειδικοτήτων. Ποια είναι η άποψή σου, πώς είδες τη συγκεκριμένη κίνηση? Κοίταξε Δημήτρη, κάναμε πρόσκληση, κάναμε έκκληση η κυβέρνηση για να μπορέσουν άνθρωποι, γιατροί δηλαδή, πνευμονολόγοι, παθολόγοι και ειδικοί εντατικολόγοι, εν πάση περιπτώσει, να βοηθήσουν στην μάχη κατά του κορονοϊού. Κάναμε έκκληση και πρόσκληση, διότι πραγματικά το σύστημα υγείας χρειαζόταν περαιτέρω ενίσχυση δοθέντων των συνθήκων. Προφανώς η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση έχει κάνει 10.000 προσλήψεις. Προφανώς και 4.000 γιατροί το επόμενο χρονικό διάστημα θα μονιμοποιηθούν μέσω του ΑΣΕΠ. Προφανώς και έχουμε πάρει και νοσηλευτές πάρα πολλούς. Αν με ρωτήσει κάποιος, χρειάζεται και άλλους γιατρούς και νοσηλευτές, θα σου απαντήσω: προφανώς και χρειάζεται και άλλους γιατρούς και νοσηλευτές, αν έχουμε αυτό το συνεχιζόμενο κύμα και αν διατηρηθεί πολύ αυτή η κατάσταση. Αλλά όπως και να έχει, αυτή τη στιγμή έκρινε η κυβέρνηση ότι χρειάζονται γύρω στους 210-220 γιατρούς να ενισχύσουν περαιτέρω το σύστημα υγείας. Όταν έγινε πρώτη έκκληση, μόνο 60 εξ αυτών αποφάσισαν ότι θέλουν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους στα διάφορα δημόσια νοσοκομεία και υπάρχουν κίνητρα για να το κάνουν. Δεν θα πάνε δωρεάν, δεν θα προσφέρουν εθελοντικές δράσεις στα νοσοκομεία αυτοί οι γιατροί. Αυτοί οι γιατροί θα πληρώνονται με 2.000 ευρώ το μήνα, θα προσθέτουν στον μισθό αυτό και τις εφημερίες τους και θα μοριοδοτηθούν γι' αυτό σε κάποια ενδεχόμενη μελλοντική προκήρυξη για μόνιμες θέσεις στο δημόσιο. Άρα λοιπόν, όπως καταλαβαίνουμε, ήταν πολύ μικρό το ποσοστό των ανθρώπων, των γιατρών, οι οποίοι επέλεξαν να ενισχύσουν το σύστημα της υγείας για αυτή την έκρηθμη, επαναλαμβάνω, κατάσταση που βιώνουμε αυτή τη στιγμή. Και επομένως μπήκαμε στη διαδικασία της επίταξης, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε αυτή τη στιγμή να ενισχύσουμε το σύστημα υγείας πάρα πολύ γρήγορα. Διότι αν θέλαμε να το ενισχύσουμε μετά από ένα μήνα ή δύο μήνες, θα βγάζαμε μια προκήρυξη και θα κάναμε μια πρόσληψη 200 γιατρών, για παράδειγμα. Αλλά αυτό μέσω διαδικασιών ΑΣΕΠ και μέσω χαρτούρας, γραφειοκρατίας κτλ., προφανώς θα έχει περάσει ένα εύλογο χρονικό διάστημα που είναι σημαντικό. Γιάννη, ένα σύντομο σχόλιο για το μέτρο της κυβέρνησης να δίνονται τα rapid test δωρεάν από τα φαρμακεία, 4 για κάθε Έλληνα πολίτη. Είμαι στην πολιτική 1,5 χρόνο. Είμαι νέος πολιτικός. Με ξέρεις προσωπικά, δεν είμαι πολιτικάντης. Είμαι ένας άνθρωπος που πραγματικά έχω νέες και φρέσκες ιδέες και έκανα αυτή την εισαγωγή για να σου πω ότι με βρίσκει απολύτως σύμφωνο αυτό το μέτρο και σχεδόν κατά ευχαριστημένο. Διότι είναι ένα μέτρο το οποίο πραγματικά θα μπορέσει να δώσει τη δυνατότητα στους Έλληνες πολίτες 4 φορές το μήνα να κάνουν το τεστ και να βλέπουν αν είναι θετική ή αρνητική. Και πρόσεξε, Δημήτρη, αυτό το μέτρο έρχεται να δοθεί στους Έλληνες πολίτες δωρεάν.
Και είμαστε η μοναδική χώρα στην Ευρώπη η οποία δίνει τη δυνατότητα στους πολίτες της, στους ανθρώπους που μένουν σε αυτή τη χώρα, να κάνουν δωρεάν τα τεστ. Υπάρχουν 3-4 χώρες ακόμα, εκ των οποίων και μία Γερμανία, που δίνει τη δυνατότητα πάλι να παίρνουν τεστ από τα φαρμακεία και να τα κάνουν στο σπίτι τους, απλώς εκεί το χρεώνουν. Άρα λοιπόν, το να δίνουμε τη δυνατότητα στους Έλληνες πολίτες δωρεάν να παίρνουν τα τεστ είναι κάτι το οποίο προσωπικά εμένα ασφαλώς και δεν υπήρχε περίπτωση να με απογοητεύσει. Είναι ένα μέτρο το οποίο είναι σαφέστατα θετικό. Απορώ πως υπάρχουν κάποιοι συνδικαλιστές του ΣΥΡΙΖΑ και ένας εξ αυτών είναι ο πρόεδρος των φαρμακοποιών της Αττικής, ο οποίος πραγματικά ασκεί αντιπολίτευση στο συγκεκριμένο, για το συγκεκριμένο μέτρο. Μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος έλεγε στο παρελθόν ότι θέλει όλα τα φαρμακεία να τα κάνει προεκλογικά κέντρα του ΣΥΡΙΖΑ. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ γενικότερα και όχι μόνο ο συγκεκριμένος άνθρωπος, ο φαρμακοποιός, είναι ένα κόμμα το οποίο ασκεί αντιπολίτευση απλά για να ασκεί αντιπολίτευση. Όταν σου λέει ότι δεν έχει κάνει τίποτε η Νέα Δημοκρατία για την πανδημία, όταν σου λέει ότι φταίμε εμείς, η κυβέρνηση που έχουμε αυξανόμενα κρούσματα, όταν σου λέει ότι δεν είναι σωστό το μέτρο που θα φέρουμε για τα δωρεάν self-test που λέμε, και όταν ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ προέτρεπε το κοινό του, το αστελέχη του, τους βουλευτές του, τους υποστηρικτές του να βγουν στους δρόμους και να σηκώσουν τη γροθιά της επανάστασης για να επιδοκιμάσουν τις ενέργειες του Κουφοντίνα, λέγοντας τότε ο Τσίπρας ότι πραγματικά θα το ρισκάρω να κολλήσουν και κάποιοι κορονοϊό, έρχεται λοιπόν αυτός ο άνθρωπος τώρα και σου λέει ότι δεν κάνεις καλό έργο εσύ στην κυβέρνηση. Πραγματικά λυπάμαι για το πολιτικό ποιόν του κυρίου Τσίπρα, έτσι όπως τελικά εκδηλώνεται αυτός ο άνθρωπος στο τελευταίο χρονικό διάστημα. Δηλαδή προσπαθεί να βρει αρνητικά πράγματα μέσα σε θετικές μεταρρυθμίσεις της συγκεκριμένης κυβέρνησης. Θετικές για όλο τον κόσμο. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που να πιστεύει ότι δεν είναι θετικό να δίνουμε τη δυνατότητα στους Έλληνες πολίτες να παίρνουν δωρεάν τα τεστ. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας άνθρωπος ο οποίος να μην γνωρίζει ότι γίνανε 10.000 προσλήψεις στο σύστημα υγείας. Δεν νομίζω να υπάρχει ένας άνθρωπος, Δημήτρη, που να μην ξέρει ότι παραλάβαμε 400 μεθ από το ΣΥΡΙΖΑ και τώρα τις έχουμε κάνει 1.500. Δεν είναι πράγματα χειροπιαστά τα οποία τα γνωρίζουμε. Παρ' όλα αυτά, ο κύριος Τσίπρας βλέπει μαύρο τούνελ μπροστά του και δεν βλέπει έξοδο προς το φως. Θα μπορούσε να βοηθήσει και αυτός περισσότερο να βγούμε προς το φως πιο γρήγορα, αν δεν προέτρεπε τους Έλληνες πολίτες να κάνουν 685 διαδηλώσεις ανά την Ελλάδα το τελευταίο χρονικό διάστημα το Φλεβάρι, υποστηρίζοντας όλη αυτή το Κουφοντίνα κατά 70%. Μαζί με αναρχικές συλλογικές. Με αναρχικούς, με το Ρουβίκονα, με ακροαριστερά όργανα, με τους Σιριζέους μαζί και όλους αυτούς. Εν πάση περιπτώσει, κάποια στιγμή ξέρεις, όταν βλέπεις ότι ένας άνθρωπος είναι εκτός πραγματικότητας και μυθομανής, σταματάς και να τον ακούς από ένα σημείο και στη συνέχεια και σταματάς να λαμβάνεις και σοβαρά υπόψη σου τα λεγόμενά του. Πράγματι, αυτά που είπες υπόθηκαν σήμερα από τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης στη Βουλή των Ελλήνων. Είχατε και ολομέλεια, αν δεν κάνω λάθος. Το Υπουργείο Υγείας ήδη έχει βγάλει ένα δελτίο τύπου. Ένα κομμάτι των απαντήσεων ήδη το είπες και εσύ για τις ΜΕΘ, για τις προσλήψεις και για το πώς θα εξελιχθεί, εν πάση περιπτώσει, η ενίσχυση του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Πριν σε καληνυχτήσω, θα ήθελα να σου πω ότι για το θέμα των rapid test. Καταρχήν, η κυβέρνηση δεν έχει δώσει ακόμα τις απαραίτητες εξηγήσεις για το πώς θα εφαρμοστούν αυτά, με ποιες διαδικασίες, πώς θα τα προμηθευτούν. Γι' αυτό και έχει πάει προς την πρώτη εβδομάδα του Απριλίου η συγκεκριμένη διαδικασία, έτσι δεν είναι? Έχει πάει προς την πρώτη εβδομάδα του Απριλίου, ωστόσο έχει δώσει αρκετές εξηγήσεις η κυβέρνηση, λέγοντας ότι, Δημήτρη, θα είναι ένα τεστ, θα πηγαίνεις με το άμκα σου μία φορά τη βδομάδα και θα το δει, με το που δείχνεις το άμκα σου και το περνάς στον υπολογιστή ο φαρμακοποιός, θα σου δίνει το rapid, το self-test αυτό, θα πηγαίνεις σπίτι σου, θα βγάλει η κυβέρνηση βιντεάκια το επόμενο χρονικό διάστημα, αλλά και γραπτές ανακοινώσεις για να εξηγεί ακριβώς στους Έλληνες πολίτες πώς ακριβώς θα κάνει το τεστ. Θα είναι μια πάρα πολύ εύκολη διαδικασία, θα είναι ένα με πάρα πολύ εύκολο τρόπο, σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, θα ξέρεις. Όποιος είναι αρνητικός, δόξα τω Θεώ, θα είναι αρνητικός. Όποιος είναι θετικός θα μπαίνει σε μια πλατφόρμα μέσα από τον υπολογιστή του τον ίδιο και θα δηλώνει στον ΕΟΔΗ ότι είναι θετικός. Άρα λοιπόν θα ξέρει ο ΕΟΔΗ ανά πάσα στιγμή ότι είναι θετικά και τόσα ακόμα κρούσματα ανά την Ελλάδα, συν αυτά που έχει ο ίδιος σε πάση περιπτώσει ελέγξει. Θα είναι μια πολύ εύκολη διαδικασία, δεν θα είναι κάτι το τρομερό, δεν θα είναι κάτι το φοβερό. Έχει πει η κυβέρνηση ότι τα τεστ αυτά θα τα κάνουμε στο σπίτι μας. Αν κάποιος δεν θέλει να το κάνει στο σπίτι του και θέλει να το κάνει στο φαρμακείο, θα ενδεχομένως να πληρώνει ένα μικρό αντίτιμο στο φαρμακοποιό. Δεν είναι και παράλογο.
5 ευρώ, δεν ξέρω πόσο μπορεί να είναι. Αυτό δεν είναι παράλογο. Αλλά νομίζω ότι οι Έλληνες πολίτες δεν χρειαστεί καν να δίνουν στον φαρμακοποιό χρήματα, διότι θα παίρνουν το τεστ και θα πηγαίνουν, θα είναι τόσο εύκολη διαδικασία, ένα σαν μπατονέτα που θα είναι, που θα το βάζεις απλά ή στη μύτη σου ουρηνικά ή μέσα στο στόμα σου να παίρνεις το σάλιο που λέμε και να το ακουμπάς μέσα σε ένα φιαλίδιο μέσα και θα, από εκεί και πέρα θα βλέπεις το αποτέλεσμα αν θα βγαίνει θετικό ή αρνητικό. Είναι πάρα πολύ απλή διαδικασία. Πραγματικά μακάρι να είχαν αυτή τη δυνατότητα και άλλες χώρες της Ευρώπης και του κόσμου να κάνουν αυτό το τεστ και μάλιστα δωρεάν. Είναι κάτι το εκπληκτικό τουλάχιστον εγώ έτσι το βλέπω. Και κλείνοντας μια ερώτηση στον πολίτη τον Γιάννη Καλιάνο, όχι με τη βουλευτική σου ιδιότητα. Με το χέρι στην καρδιά πιστεύεις ότι τηρήσαμε σαν Έλληνες τα μέτρα και αν ναι σε τι ποσοστό και εσύ μέσα σε αυτούς και εγώ και όλοι μας. Με το χέρι στην καρδιά πιστεύω ότι το πρώτο χρονικό διάστημα από πέρσι το Μάρτι, δηλαδή μέχρι και το Μάη, πραγματικά τηρήσαμε στο 100% τα μέτρα κατά της πανδημίας και είχαμε πάει πάρα πολύ καλά. Απλά δεν είχε έρθει ένα σφοδρό κύμα το οποίο θα μας δοκιμάσει περισσότερο. Το καλοκαίρι λίγο χαλάρωσε η κατάσταση γιατί πράγματι έπεσαν τα κρούσματα. Βοήθησε και ο κόσμος βέβαια που πρόσεχε γενικότερα, αλλά ξέρεις με τη ζέστη και τα λοιπά το περιμένω θα πέσουν τα κρούσματα. Επομένως λίγο ηρεμήσαμε και από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο και στη συνέχεια που μπήκε το δεύτερο κύμα και τώρα το τρίτο, είναι ήδη κουρασμένος ο κόσμος. Όχι ότι δεν είναι υπεύθυνος. Προφανώς και εγώ βλέπω στους δρόμους ότι όλοι οι άνθρωποι φοράνε μάσκες και εμένα αυτό με ικανοποιεί ιδιαιτέρως. Παντού, στο δρόμο, στα πεζοδρόμια, στις πλατείες, κάποιος μπορεί να αθλείται ακόμα και να φοράει μάσκα που μπορεί να είναι και λίγο κουραστικό αυτό. Αλλά βλέπω στα μαγαζιά, στα περίπτερα. Πραγματικά είναι πολύ συγκινητικό να βλέπεις ότι όλοι οι Έλληνες πολίτες έχουν εναρμονιστεί με τους κανόνες του κράτους και φοράνε μάσκα. Αλλά κάπως κουράστηκε ο κόσμος. Δηλαδή, βλέπουμε το τελευταίο δίμηνο-τρίμηνο που παρόλο που είχαμε lockdown, έβλεπε στους δρόμους να έχει περισσότερη κίνηση από ό,τι είχε τις ίδιες μέρες πριν από 2 χρόνια, δηλαδή την ίδια περίοδο. Κουράστηκε ο κόσμος. Ταλαιπωρήθηκε με όλα αυτά. Έχει τα δίκια του ο κόσμος. Το καταλαβαίνω. Δοθέντων όμως των συνθήκων. Νομίζω ότι ο κόσμος έχει εναρμονιστεί σε αρκετά μεγάλο βαθμό με τους κανόνες και με την υπευθυνότητα και με την πραγματικότητα και τους αξίζει προσωπικά, εγώ πιστεύω, συγχαρητήρια. Γιάννη Καλιάνο, να σε ευχαριστήσω για αυτή τη σύντομη συνομιλία μας. Να ευχηθώ καλό βράδυ, καλή ξεκούραση. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε και σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ.